Σταμάτα το, να ξεκινήσεις πώς να μου πεις και να έρθει τους αμιλώ. Αφού εκουρτίες του δεν ξέρω αν το ξέρει. Πώς να σου κάνω καφέ. Είσαι 13, μάλλον. Έτσι κοντά, όχι έτσι κοντά. Μισό. Να με σύρεις του λάκκο, να με σύρει πίσω, ρε! Περάσαμε τέλεια τα μαθηματικά μας χρονιά. Κάμε πολλές μαλακίες, τσακωθήκαμε με πολλούς. Ήταν η καλύτερη αυτή τάξη, Ναι, ήταν τέλεια. Όλες να σας πεθυμίσω πάρα πολλά, thank you για όλα. Love you. Ναι, εύχομαι σας να περάσετε, δεν ξέρω. Παρακατώ, να πετύχει! Όχι, τούτο. Όχι. Τούτα τα 6 χρόνια να μας μείνουν όλους αξέχαστα. Ζήσαμε πολλές όμορφες στιγμές. Εντάξει, ρε! Κι αν είναι ο πιο δυνατό να μην Κατουρά, οκ. Του 13 η χρονιά, εκεί και κότσια και μάγκια. Εκεί και κότσια και μάγκια. Παναγιά της Καΐνας. Να φάμε καμιά σιφταγιά ρε παιδιά. Άντε. 1, 2, 3. Να ακούσουμε μερικά λόγια από το Σοκράτη για μου παρακαλώ η κάμερα σου. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Τώρα θα αφιερώσουμε ένα τραγουδάκι στο φίλο μας, το Πάνη και στην Παναγιώτα. Πάνη ο Πάνιος ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά. Και η Παναγιώτα μόνη, με μια κότα αγκαλιά. Πάνη χρονιά, και η Παναγιώτα με την κότα αγκαλιά. Κολοτερρορίστα! They do the Harlem Shake.